Στο βίντεο που ακολουθεί θα δείτε σχετικά με μια εφεύρεση που εμφανίστηκε το 1830. Αναπτύχθηκε μέχρι το 1900. Πολεμήθηκε από τις πετρελαϊκές εταιρείες με αποτέλεσμα να μην επεκταθεί και ξαναμπήκε δυναμικά τα τελευταία χρόνια. Μάλιστα, οι προβλέψεις μιλούν για επικράτησή τους και πλήρη αλλαγή του τρόπου μετακίνησης τα επόμενα 30 χρόνια. Μιλάμε για τα ηλεκτρικά οχήματα. Στο μάθημα του project της πρώτης λυκείου, εκτός από θεωρητική μελέτη των ηλεκτρικών οχημάτων, αποφασίσαμε την κατασκευή ενός ηλεκτρικού οχήματος. Επιλέξαμε ένα ηλεκτρικό ποδήλατο, κυρίως για μειωμένο κόστος κατασκευής. Στη συνέχεια, αποφασίσαμε να φορτίζουμε τις μπαταρίες του ποδηλάτου με φωτοβολταϊκά, έτσι ώστε να πετύχουμε μετακινήσεις με μηδενικό κόστος μετακίνησης και μηδενικούς ρήπους. Ένα βασικό μέρος ενός ηλεκτρικού ποδηλάτου είναι ο ηλεκτρικός κινητήρας, που είναι νάτος, αγοραστηκε 36 volt συνεχούς ρεύματος με ισχύ 250 W και έχει τοποθετηθεί στον μπροστινό τροχό. Ωραία. Και το μόνο κακό είναι ότι δεν έχει δισκόφρενο. Ο κινητήρας, αφού είναι 36 volt, πρέπει να τροφοδοτείται από 3 μπαταρίες των 12 volt που σε σειρά για να προσθέτεται η τάση. Λοιπόν, για λόγους κόστους χρησιμοποιήσαμε μπαταρίες του εργαστηρίου ηλεκτρονικών εγκαταστάσεων από αυτές που έχουν συναγερμή και όχι τις πιο κατάλληλες για οχήματα μπαταρίες λιθίου. Οι μπαταρίες μπήκαν στο πίσω μέρος του ποδηλάτου για καλύτερη κατανομή βάρους σε ειδική σχάρα που κατασκευάσαμε και βάψαμε επειδή οι έτοιμες σχάρες δεν έχουν μεγάλη αντοχή και οι μπαταρίες είναι βαριές. Αυτή εδώ είναι η σχάρα. Το επόμενο βασικό κομμάτι είναι ο ελεγκτής του κινητήρα. Είναι το εξάρτημα που δέχεται ηλεκτρικά σήματα από διάφορα όργανα της κατασκευής και ανάλογα δίνει τάση στο κινητήρα. Τα σημεία από τα οποία παίρνει σήμα ο ελεγκτής είναι η μεταβλητή αντίσταση στον γκάζι. 2 οριακοί διακόπτες που ενεργοποιούνται όταν πατάμε τα φρένα του ποδηλάτου για να μην λειτουργεί ταυτόχρονα φρένο και κινητήρας. Και στο τέλος, τοποθετήσαμε μια κλειδαριά για λόγους ασφαλείας. Στη συνέχεια τοποθετήσαμε έναν υδραργυρικό διακόπτη που ανάλογα με την κλίση του εδάφους δεν δίνει ρεύμα στον κινητήρα. Αν παρατηρήσετε, όταν το ποδήλατο είναι σε κάθετη κλίση, ο κινητήρας δεν δίνει ρεύμα στον γκάζι ώστε το ποδήλατό μας δεν κινείται. Ενώ όταν είναι σε ευθεία κλίση, κινείται. Για την καταγραφή μετρήσεων, τις οποίες επεξεργαστήκαμε θεωρητικά, συνδέσαμε ένα βολτόμετρο παράλληλα στις 3 μπαταρίες, με το οποίο μετράμε τη συνολική τάση των 3 μπαταρίων, που πρέπει να είναι από 37 έως 39 βολτ και καταλαβαίνουμε πότε οι μπαταρίες χρειάζονται φόρτιση. Λοιπόν, βάλαμε ακόμα ένα αμπερόμετρο σε σειρά για να μετρήσουμε την ηλεκτρική ένταση του ρεύματος, λοιπόν, με την οποία μπορούμε να υπολογίσουμε την ισχύ του κινητήρα. Βρήκαμε ότι με σταθερή ταχύτητα σε ίσιο δρόμο μπορεί να φτάσει τα 3 αμπέρ, ενώ στο ξεκίνημα ίσα ανηφόρα μπορεί να φτάσει και τα 14 αμπέρ. Για τη φόρτιση των μπαταριών με φωτοβολταϊκό, αρχικά ξεκινήσαμε με την ιδέα να φορτίσουμε με ένα 36 volt, αλλά στη συνέχεια δεν μας ευνοούσε αυτό, γιατί ήταν είχε μεγάλο κόστος και στη συνέχεια είχαμε μια πολύ ωραία ιδέα, στην οποία να βάλουμε 3 των 12 volt, όπως είναι αυτό εδώ πέρα, αλλά δεν είχαμε αρκετό χώρο για να το κάνουμε αυτό και πήραμε μόνο ένα, στο οποίο αυτό το ένα θα φορτίζει 36 volt. Μετά τι λέω. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα, βάλαμε 5 ηλεκτρονόμους. Βάλαμε 5 ηλεκτρονόμους που δουλεύουν με 12 volt. Οι δύο πρώτοι συνδέουν τις μπαταρίες σε σειρά και οι επόμενοι 3 συνδέουν τις μπαταρίες παράλληλα. Κάθε στιγμή θα δουλεύουν μόνο οι 2 πρώτοι ηλεκτρονόμοι και οι 3 επόμενοι ηλεκτρονόμοι. Άρα κάθε στιγμή οι μπαταρίες θα συνδέονται ή σε σειρά ή παράλληλα.
Για τη στήριξη του φωτοβολταϊκού κατασκευάσαμε ένα σύστημα με 4 άνισες λάμες, με το οποίο μπορούμε με μία απλή κίνηση να δώσουμε στο φωτοβολταϊκό μας την κατάλληλη κλίση μέχρι 45 μοίρες, έτσι ώστε να είναι κάθετο στον ήλιο για αυξημένη απόδοση, ενώ όταν κινείται το ποδήλατο να είναι παράλληλο με το έδαφος για μικρή αντίσταση του αέρα. Το σύστημα έχει ένα οριακό διακόπτη, ο οποίος επιλέγει τη λειτουργία του κινητήρα, μπαταρία σε σειρά ή επιλέγει τη φόρτιση από τα φωτοβολταϊκά. Μπαταρίες παράλληλα. Ο οριακός διακόπτης είναι αυτός εδώ. Όταν έχουμε επιλέξει τη λειτουργία του κινητήρα, ανάβει η λάμπα αυτή εδώ και ανάβει λάμπα για να γνωρίζει ο χειριστής. Η κατανάλωσή της είναι μόνο 2 W. Κατά σύμπτωση, τις ημέρες που τελείωνε η κατασκευή του project, συνέπεσε με την είδηση ότι ξεκίνησε το ταξίδι για το πρώτο αεροπλάνο που θα πετάει με ηλεκτρικούς κινητήρες και ενέργεια μόνο από φωτοβολταϊκά και το οποίο θα κάνει το γύρο της γης. Για τη φόρτιση των μπαταριών... Meine Zeit der Plattform, machen sie wertvoll und reich. Ich kaufe Handy, Tablet, Kopfhörer, Netzwerk, Mobiltelefon, Programme, Spiele, Apps, was denn noch? Ich gebe euch mein Geld, mach euch reich. Meine Fragen abgeben, dann kann ich wirklich sein.